Καλησπέρα, ένα καινούριο Minecraft βίντεο. Το σημερινό βίντεο είναι βασισμένο στη σειρά που έφτιαξε ο Andrew Hazel, την οποία είχε ονομάσει κάτω από το Minecraft. Στην ουσία έπαιρνες ένα δέντρο μαζί σου κάτω στα υπόγεια του Minecraft και προσπαθούσες να ζήσεις μέχρι να νικήσεις το δράκο. Βέβαια εκείνος είχε ξεκινήσει, σταμάτησε στο επεισόδιο 24 και δεν νίκησε το δράκο, είχε φτάσει στο Stronghold. Εγώ θα προσπαθήσω να κάνω το ίδιο πράγμα, αλλά θα νικήσω το δράκο και ό,τι άλλο πράγμα θα βρεθεί στη συνέχεια αυτής της σειράς. Επίσης να πω ότι ισχύουν και οι κανόνες που είχε βάλει στο βίντεο του και επίσης θα υπάρχει και στην περιγραφή link για το original video και το original playlist με τα βίντεο του Andrew Hazel. Τώρα που τα είπα όλα αυτά, ας φτιάξουμε τον κόσμο και θα τον ονομάσω ακριβώς όπως το είχε και εκείνος. Κάτω από το Minecraft V. Το V σημαίνει vanilla mode, όπως έλεγε και εκείνος στο πρώτο επεισόδιο. Και αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχουν μοντάκια τα οποία να επηρεάζουν το Minecraft. Το V αυτό εδώ συμβολίζει ότι ο χάρτης θα είναι σε vanilla mode. Δεν θα έχω βάλει καθόλου mods, δηλαδή θα είναι vanilla. Ξέρω εγώ, Fulbright, shaders, τέτοια πράγματα. Και ωραία, σπονάραμε στον κόσμο. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε και το τελευταίο πάνω στην επιφάνεια είναι να κόψουμε ένα δέντρο. Και ύστερα θα πάμε σε μια σπηλιά. Όπως είχε πει και εκείνο στο βίντεο του, μόλις μπούμε στη σπηλιά δεν θα έχουμε πρόσβαση σε ζώα. Δεν θα έχουμε πρόσβαση σε βασικές πηγές τροφής όπως σπόροι από σιτάρι, γουρούνια, αγελάδες, sapling. Λοιπόν, δεν θα έχουμε πρόσβαση σε χωρικούς για να ανταλλάσσουμε. Δεν θα έχουμε πρόσβαση στο να βρούμε εύκολα το dungeon του δράκου. Διότι πρέπει να πετάς τα μάτια στον αέρα και να τα βλέπεις που πηγαίνουν. Ενώ υπογείως θα πηγαίνουν μέσα από τείχους και δεν θα έχω ιδέα πώς θα δουν να πάω. Και κάτι τέτοια, όπως έλεγε ο Andrew Hazel στο βίντεο του. Και τώρα που έκοψα αυτό το δέντρο, ήρθε η ώρα να βρω πού θα σκάψω τη σπηλιά μου. Αυτό εδώ πέρα το σημείο φαίνεται καλό, κατά τη γνώμη μου. Και κάπου εδώ πέρα μου φαίνεται ότι θα φτιάξω το πρώτο μου εργαλείο. Λοιπόν, θα φτιάξω την πρώτη μου wooden pickaxe. Έχει λάβα εκεί πέρα. Τώρα θα φτιάξω λίγο ένα δωμάτιο να μπορέσω να βάλω το πρώτο δέντρο. Και θα πρέπει να βρω και λίγο dirt, γιατί αλλιώς δεν μπορώ να κάνω τίποτα, θα είναι άχρηστο και θα πρέπει να ξεκινήσω ξανά από την αρχή τη σειρά. Τέλος πάντων, θα το κάνω timelapse ή θα το κόψω εδώ πέρα, γιατί δεν έχω γενικότερα χώρο στον υπολογιστή μου. Και αυτός είναι κυρίως ο λόγος ο οποίος δεν φτιάχνω βίντεο τόσο συχνά πια. Άρα το κόβω λογικά εδώ πέρα και μόλις φτιάξω ένα δωματιάκι με δέντρο, ξανασυνεχίζω να λέω το πλάνο μου για το πώς θα πάει η σειρά. Λοιπόν, καλά νέα, έχω βρει επιτέλους λίγο χώμα, όπως έσκαβα. Οπότε τώρα μπορώ και να φύτεψω δέντρα και να συνεχίσει η σειρά. Τέλος πάντων, τώρα το ξανακάνω κάτι γιατί όπως είπαμε δεν έχω καθόλου χώρο στον υπολογιστή μου. Έχω κάνει λίγο progress και επίσης έχω βρει και λίγο iron. Οπότε πάμε καλά ως στιγμής. Έχουμε καλά materials μπροστά μας. Είμαι τελείως σίγουρος ότι πηγαίνει όσο καλύτερα γίνεται αυτό το run. Έχω βρει μέχρι και coal. Έχω βρει το σωτήρα μου. Βρήκα coal, τώρα μπορώ να κάνω smelt το iron από πριν σε διάφορα αντικείμενα. Και επίσης κατάφερα να διαγράψω μερικά πράγματα, οπότε τώρα θα μπορώ να κάνω και timelapse. Οπότε απολαύστε ένα όμορφο timelapse. Επιτέλους, μετά από 30 λεπτά που απλά έσκαβα, ξέρω εγώ κάτι. Επιτέλους μεγάλωσε το δέντρο. Λοιπόν, παίρνω το ξύλο, εύχομαι να ρίξει saplings και μήλα, γιατί είναι ο μόνος τρόπος τροφής μας αυτή τη στιγμή, γιατί δεν έχω φτιάξει και ένα mob farm. Και λογικά τα λέμε σε λίγο.
σταμάτησα να έχω χώρο, όχι στον υπολογιστή μου, στο inventory αυτή τη φορά. Και αποφάσισα να κάνω ένα chest για να δω πόσα item μπορεί να έχω. Holy moly, πόσες πέτρες είναι εκεί μέσα. Σταματάω το yapping session μέχρι να βρω ξανά κάτι ενδιαφέρον και λογικά ύστερα θα συνεχίσω το yapping session μου. Ξανά, για τη χιλιοστή φορά. Είμαι στην ευχάριστη στιγμή να πω ότι επιτέλους μπορώ να φυτέψω έως και 7 δέντρα μέσα σε αυτό το δωμάτιο. Λογικά θα συνεχίσω να σκάβω μέχρι να φτάσω τα 14, δηλαδή το διπλάσιο από αυτό που έχουμε τώρα. Και αφού έσκαψα σχεδόν 3.000 πέτρες, τώρα έχω 14 δέντρα και ένα πονεμένο δάκτυλο. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Λογικά θα ξαναφτιάξω ένα το επόμενο Σαββατοκύριακο. Εύχομαι να σας άρεσε. Όσοι μείνατε μέχρι το τέλος, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και επίσης να πω ότι το Zero MC θα ξαναρχίσει να λειτουργεί λογικά από τις αρχές Ιανουαρίου ή τις αρχές του Δεκέμβρη, μέσα Δεκέμβρη, δηλαδή στις διακοπές. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Να έχετε μια καλή ημέρα.